Ακριβώς, διαρκή μάχη, καθώς αυτήν την ώρα που μιλάμε οι άνεμοι είναι ισχυροί και προκαλούν διαρκείς αναζωπυρώσεις στις πλαγιές που περιβάλλουν τον αετό Μεσσηνίας. Στον οικισμό μοναστήριο, όπως βλέπετε στο βάθος, υπάρχουν αρκετές επιμέρους εστίες, στις οποίες τα προηγούμενα λεπτά έγιναν πολύ ισχυρές και απανωτές ρήψεις από το ελικόπτερο έριξο της πολεμικής αεροπορίας. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε ότι λόγω του ανέμου, από την εικόνα που μεταδίδει ο Σπύρος Ζωγόπουλος, οι αναζωπυρώσεις είναι αρκετές και επικίνδυνες. Μάλιστα, κάποιες είναι αρκετά κοντά στον οικισμό μοναστήρι, ο οποίος, όπως θα δείτε, έχει υποστεί ζημιές σε ακατοίκητα σπίτια ενδεχομένως, αλλά και μέσα στο χωριό και σε αγροτικές καλλιέργειες και σε λιοστάσια, αλλά και στις δασικές εκτάσεις που περιβάλλουν το χωριό. Οι πυροσβεστικές δυνάμεις, οι επίγειες, δίνουν μάχη για να μην επεκταθεί η φωτιά στην κατοικημένη ζώνη από πιθανή αναζωπήρωση. Όσο όμως οι άνεμοι δεν κοπάζουν, τόσο ο προβληματισμός παραμένει διάχυτος στις πυροσβεστικές υπηρεσίες που δίνουν μάχη εδώ πέρα, αλλά και στην πολεμική αεροπορία με τα εναέρια μέσα. Αυτή την ώρα που μιλάμε πάντως, ο άνεμος παραμένει ισχυρός και άπαντες είναι σε εγρήγορση, ενώ αρκετοί εθελοντές μαζί με την πολιτική προστασία ανοίγουν διαρκώς αντιπυρικές ζώνες στην κατοικημένη ζώνη για να αποτραπεί ο κίνδυνος από πιθανή αναζωπήρωση. Τον ακούμε και εμείς τον άνεμο, Παναγιώτη. Λοιπόν, Πέγγι Μπρούσαλη, Χριστιάνα Μανιάτη και Παναγιώτη.